ένα από τα αναγνωρίσιμα σύμβολα των Χριστουγέννων, ένα πολύ γνωστό στολίδι για το δέντρο μας, είναι ο καριοθράφστης στρατιώτης. Ξέρουμε όμως από πού έχει προέλθει αυτός εδώ και πώς έχει γίνει σύμβολο των Χριστουγέννων. Για πάμε να δούμε. Στο προηγούμενο βίντεο είχαμε μιλήσει για τα σύμβολα καλοτυχίας και είμαστε εδώ σήμερα στην είσοδο του πλεκτού μας χωριού που τη φυλάνε δύο καριοθράφστες στρατιώτες. Αλλά άρχισα να το ψάχνω να δω πώς έχει προέλθει αυτός ο καριοθράφστης ως σύμβολο Χριστουγέννων. Ο θρύλος λέει ότι στα σύνορα της Γερμανίας με την Πολωνία πριν από 200 περίπου χρόνια κατοικούσε ένας αγρότης. Ήταν πάρα πολύ πλούσιος, αλλά ήταν με πέτρινη καρδιά. Δεν είχε φίλους, δεν είχε οικογένεια, δεν είχε κανέναν, ήταν πολύ μοναχικός. Κανένας στο χωριό δεν τον συμπαθούσε. Οπότε πέρναγε την περίοδο των Χριστουγέννων συνήθως μόνος του, κοντά στη φωτιά και τσακίζοντας καρπούς που έβγαζε από τα δέντρα του και έτσι έτρωγε και πέρναγε τις νύχτες των γιορτών. Τα χρόνια πέρασαν, ο αγρότης μεγάλωσε, γέρασε, ήταν πια ανήμπορος, δεν μπορούσε ούτε καν να σπάσει τους καρπούς, οπότε σκέφτηκε να δώσει μία αμοιβή σε όποιον του έφερνε ένα εργαλείο ή το έβρισκε κάποιον τρόπο τέλος πάντων, ώστε να σπάει τους καρπούς του χωρίς κόπο. Λόγω της αμοιβής, γιατί και κανένας χωριανός δεν τον γούσταρε, αλλά λόγω της αμοιβής πολλοί έσπευσαν να πούν τις ιδέες τους, να πάνε να του δείξουν ό,τι είχαν σκεφτεί για να σπάει τους καρπούς, αλλά τίποτα δεν τον ενθουσίαζε, τίποτα δεν του άρεσε. Ας πούμε, μία μέρα χτύπησε την πόρτα του ένας ξυλογλύπτης. Κρατούσε στο χέρι του έναν ξύλινο στρατιώτη βαμμένο με πολύ έντονα χρώματα και με μια ιδιορυθμία στο σαγόνι του. Το σαγόνι του ήταν αποσπόμενο, μπορούσε να βάλει μέσα καρπούς και με τη δύναμή του να τους συνθλίψει. Αυτό ήταν μια ευρασιτεχνία που βρήκε για να σπάει τα καρύδια, εξού και το καριοθράφστης. Ο αγρότης ενθουσιάστηκε πάρα πολύ, χάρηκε τόσο πολύ που από τη χαρά του και από την ευτυχία του η καρδιά του η πέτρινη μαλάκωσε. Έκτοτε ο αγρότης άλλαξε, μεταμορφώθηκε, έγινε ένας καλός άνθρωπος, βοηθούσε όποιον τον είχε ανάγκη και στο τέλος χάρισε και την περιουσία του στους φτωχούς. Όλοι στο χωριό τον αγάπησαν, άλλαξαν γνώμη για εκείνον, τον αγάπησαν, απέκτησε πλέον φίλους, απέκτησε ανθρώπους κοντά του, δεν ήταν πια μόνος. Έτσι δεν πέρναγε ποτέ πια τα Χριστούγεννα μονάχος του. Έκτοτε οι καριοθράφστες έμελαν να γίνουν ένα σύμβολο μετάνοιας, αναγέννησης, μεταμόρφωσης και να διδάσκουν αγάπη στον κόσμο, αλλά εκτός αυτού κρύβουν και έναν άλλο συμβολισμό μέσα τους. Πρέπει να μάθουμε να αναγνωρίζουμε τους καρπούς που μας δίνονται, αλλά πρέπει να κοπιάσουμε όμως κιόλας για να τους αποκτήσουμε. Μια γερμανική παροιμία λέει «Ο Θεός μας δίνει καρύδια, αλλά εμείς πρέπει να τα σπάσουμε για να τα φάμε». Νομίζω ότι δεν υπήρχε καλύτερο συμβολισμός από τους δύο καριοθράφστες που φυλάνε το πλεκτό μας χωριό, γιατί αφενός μας διδάσκουν ότι τίποτα δεν γίνεται χωρίς κόπο και ότι πρέπει να κουραστούμε και να κοπιάσουμε για να μπορέσουμε να απολαύσουμε τους καρπούς όλων αυτών των κόπων μας. Έτσι και το πλεκτό χωριό έγινε με πολύ κόπο, με πάρα πολλές ώρες εργασίας, αλλά το αποτέλεσμά του νομίζω ότι μας αποζημιώνει για όλα. Αλλά είναι και ένας άλλος ακόμη συμβολισμός. Και από την άλλη πλευρά, όποιος περνάει αυτή την είσοδο, μεταμορφώνεται, μεταλλάσσεται και ακόμα και αν έχει πέτρινη καρδιά, μπορεί να ξαναγίνει πάλι παιδί. Εύχομαι καλή χρονιά σε όλους, με υγεία και ευτυχισμένες στιγμές με τα αγαπημένα σας πρόσωπα.